Σε αυτό το σημείο θα δώσω το λόγο στον Μιχάλη Λάβδα να μας διαβάσει το κείμενο το οποίο μας έστειλαν τα παιδιά από την ομάδα της Τουρκίας, Transevi, όπου προαναφέραμε, οι οποίοι έχουν φτιάξει με επιτυχία το σπίτι της τρανς. Αναφορικά, είναι ένας χώρος στέγασης και φιλοξενίας, τρανς κυρίως απόρων ατόμων, αλλά και χώρος μερικής φιλοξενίας LGBTQI προσφύγων και ατόμων που χρειάζονται άμεσα άσυλο. Είναι ένα project που το λειτουργούν άτομα τρανς με εμπειρία στην παροχή ενός ασφαλούς και βιώσιμου καταφυγίου. Όπως στην Ελλάδα, έτσι και στην Τουρκία, τα LGBTQI άτομα και ειδικά οι γυναίκες τρανς δέχονται συχνά πολύ βίαιες επιθέσεις μίσους, όπου τις περισσότερες φορές κάποιες από αυτές καταλήγουν σε σοβαρή κατάσταση στο νοσοκομείο και σε άλλες δολοφονούνται με τραγικό τρόπο. Δυστυχώς αυτό είναι ένα σύνηθες και καθημερινό φαινόμενο, όπως μας ανέφεραν και τα άτομα της οργάνωσης. Το λόγο όμως θα δώσω στον Μιχάλη για να μας διαβάσει το κείμενο της ομάδας, αλλά και να κάνει την απόδοση στα ελληνικά. Πραγματικά αξίζει την προσοχή μας. Ευχαριστώ τον Γιάννο. Περνάω αμέσως στην ανάγνωση του χαιρετισμού. The Trans Guest House Project. Το Trans Guest House είναι ένα σπίτι για τρανς άτομα που διανύουν μια δύσκολη φάση στη ζωή τους χωρίς να έχουν χώρο διαμονής. Επίσης, απευθύνεται σε τρανς άτομα και LGBTQI πρόσφυγες και αιτούντες άσυλο από τη Βόρεια Αφρική και τη Μέση Ανατολή που απειλούνται από τη βία ή LGBTQI άτομα που αντιμετωπίζουν προβλήματα με την υγεία τους. Ακόμη, λειτουργεί και ως οίκος ευγυρίας, όπου άτομα τρανς και LGBTQI λαμβάνουν φροντίδα υγείας και βρίσκουν έναν ασφαλή χώρο όπου δεν απειλούνται από τη βία. Τα τρανς άτομα δεν είναι πάντα νεαρής ηλικίας και οι περισσότεροι δεν έχουν καθόλου ασφάλεια υγείας. Στην Τουρκία, τα τρανς άτομα πεθαίνουν στους δρόμους όταν μεγαλώσουν, εξόριστοι από τις οικογένειές τους, το κράτος και την κοινωνία. Είναι ένα project που το λειτουργούν τρανς άτομα με εμπειρία στην παροχή ενός ασφαλούς και βιώσιμου καταφυγίου. Είναι μια αυτοοργανωμένη δομή αυτοβοήθειας. Υποστηρίζει στρατηγικές για την προστασία ευάλωτων LGBTQI προσφύγων και αιτούντων άσυλο. Έχουμε λάβει αιτήματα από τρανς και γκέι άτομα από τη Μέση Ανατολή, οι οποίοι δεν έχουν καμία εγγύηση για τη ζωή τους και καταφεύγουν στην Τουρκία. Στο United Nations Refugee Office in Solidarity with Immigrants and Refugees Association, καθώς και σύλλογοι προσφύγων, έχουν αρχίσει να κατευθύνουν όλα τα άτομα LGBTQI στο γραφείο μας. Οι συνθήκες εμφυλίου στη Συρία, αλλά και τα τρανσφοβικά και ομοφοβικά εγκλήματα σε βάρος ατόμων LGBTQI από ριζοσπαστικές Ισλαμικές ομάδες συμβάλλουν στην όλο και μεγαλύτερη ροή των προσφύγων προς την Τουρκία. Το πρώτο Trans Guest House στην Τουρκία ονομάζεται Sinzengul Guest House, ο οποίος Sinzengul δολοφονήθηκε το 2014 και ιδρύθηκε από την LGBT ομάδα της Κωνσταντινούπολης ως καταφύγιο που λειτουργούσε με τα δικά του μέσα, την εθελοντική δουλειά, αλλά και την αλληλεγγύη της τρανς κοινότητας. Μέσα σε 3 χρόνια έχουμε λάβει πολλά αιτήματα που ξεπερνούν τις διαθέσιμες θέσεις των ξενώνα και ανταποκριθήκαμε σε ανάγκες που αφορούσαν στη διασύνδεση με νομική και ιατρική υποστήριξη. Παράλληλα, έχουμε αξιολογήσει την έλλειψη επαρκούς εκπαίδευσης και ενημέρωσης σε θέματα LGBTQI και δικαιωμάτων στους εργαζόμενους σε διοικητικές ή νομικές υπηρεσίες, δηλαδή προσωπικό στην τοπική αυτοδιοίκηση, δικηγόρους, δασκάλους, αλλά και στους επαγγελματίες υγείας, γιατρούς και νοσηλευτές. Το 2014 ξεκινήσαμε τη λειτουργία του δεύτερου Trans Guest House, που ονομάστηκε Eylul Sansing Guest House, ο οποίος αυτοκτόνησε πηδώντας από τη γέφυρα του Βοσπόρου στις 5 Ιανουαρίου 2015. Σημαντική βοήθεια παρασχέθηκε από την τρανς κοινότητα, την οργάνωση OIQI και Trans Angles που υποστήριξαν το project οργανώνοντας μια μεγάλη εκδήλωση με στόχο το fundraising για την κάλυψη του ενοικίου του χώρου για 1 χρόνο. Στο πλαίσιο του project έχουμε αυξήσει τη χωρητική δυνατότητα στέγασης αλλά και την ένταξη του ξενώνα σε ένα βιώσιμο, οικονομικά αλλά και με άλλους χώρους πλαίσιο. Έχουμε ενδυναμώσει 60 άτομα LGBTQI σε θέματα δικαιωμάτων αλλά και στην παροχή φροντίδας σε τραυματικά βιώματα. Παρακολουθούμε την εξέλιξη 30 εγκλημάτων μίσους και τις περιπτώσεις των προσφύγων με ένα δικηγόρο. Επιπρόσθετα, έχουμε κάνει δράσεις για την ευαισθητοποίηση σε θέματα εγκλημάτων μίσους σε 4 πόλεις, εκπαιδεύοντας 60 γιατρούς, δικηγόρους, δασκάλους, αλλά και προσωπικό της τοπικής αυτοδιοίκησης για τα θέματα αυτά. Δημιουργούμε ένα δίκτυο από δικηγόρους, γιατρούς, νοσηλευτές και ψυχολόγους σε 4 διαφορετικές πόλεις. Δημιουργήσαμε μια ιστοσελίδα για το Trans Guest House και έχει προωθηθεί στην LGBTQI κοινότητα.
Επίσης, λειτουργούμε το Trans Project για τα δικαιώματα με τηλεφωνική γραμμή για θύματα εγκλημάτων μίσους που είναι διαθέσιμη 24 ώρες το 24ωρο κάθε ημέρα σε συγκεκριμένο τηλέφωνο.